Χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ πέρα. Θεωρώ ένα πολύ οικείο περιβάλλον, τόσο αθλητικά γιατί έχω περάσει πολλές ώρες προπόνηση στην Αλεξανδρούπολη, όσο και συναισθηματικά γιατί βρίσκονται πολύ αγαπημένα πρόσωπά μου εδώ πέρα, όπως ο Μανώλης ο Μητυλέτης, που με οδήγησε μέσα στο στάδιο και με έμαθε το ύψος, και ο Γιώργος ο Δαστερίδης, ο οποίος είχε την υπομονή να ασχοληθεί μαζί μου, από τις πρώτες μου επιτυχίες, οι οποίες μου έδωσαν τη δύναμη για να συνεχίσω. Αυτή η εκδήλωση είναι πολύ σημαντική και το λέω από προσωπική εμπειρία. Η στήριξη των γονέων, ειδικά στα πρώτα βήματα του αθλητισμού, είναι πολύ σημαντική. Όταν το παιδί δεν έχει πολύ πίστη στον εαυτό του, είναι σημαντικό οι γονείς να είναι δίπλα του και να βοηθήσουν το παιδί να πιστέψει στο όνειρό του. Σίγουρα η κατάσταση στην οποία βρίσκεται η χώρα έχει επηρεάσει και τον αθλητισμό, κατά την άποψή μου δεν θα έπρεπε, γιατί υπάρχουν κάποιες αξίες οι οποίες δεν μπορούν να αποτυπωθούν με χρηματικές αξίες, όπως είναι η αξία του πολιτισμού και κατά συνέπεια του αθλητισμού, γιατί αυτές οι δύο έννοιες είναι άρρηκτα συνδεδεμένες μεταξύ τους. Αρκεί να σκεφτούμε ότι ιδρυτής των Ολυμπιακών Αγώνων, το πνεύμα των οποίων όλοι οι αθλητές υπηρετούμε, είναι ο Ηρακλής, ο οποίος αφού